κάποια προβλήματα στην Ομόνια. Θα σταματήσουμε στο ΙΚΑ που εκεί είναι οι συνάδελφοι που είναι υπό απόλυση και μετά συγκροτημένο το μπλοκ και με περιφρούρηση. Κάνουμε λίγο, ανοίγουμε τον δρόμο να περάσει το... Και με περιφρούρηση πηγαίνουμε την πορεία στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Λοιπόν, συνάδελφοι, ξεκινάμε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή.